8-0-4 και ο Μοντλέρ πέμπτος. Και εδώ λοιπόν έχουμε το τελευταίο αγώνισμα της ημέρας με έναν στάρ του Στίβου. Ό,τι και να πούμε για αυτό το παιδί λίγο είναι 22 χρόνων. Σκεφτείτε, και έχει γίνει Ολυμπιονίκης, παγκόσμιος πρωταθλητής, φυσικά πολλές φορές πρωταθλητής Ευρώπης. Στον κλειστό, στον ανοιχτό στίβο σε μια σειρά από αγωνίσματα. Πάντως παγκόσμιος πρωταθλητής έχει υπάρξει και ο Τσέριοτ που είναι δίπλα του. Τους βλέπουμε. Και ο Κατήρ είναι αθλητές που πρωταγωνιστούν στις τελευταίες διοργανώσεις και δίνουν τις μάχες. Βεβαίως υπερέχει λίγο ή πολύ ο Γιάκοπ Ιγκεμπρίτσεν. Με τον έναν τον άλλον τρόπο συνήθως καταφέρει να κερδίζει τους αγώνες. Αν και πέρυσι στο παγκόσμιο πρωτάθλημα βγήκε, το θυμάστε, ο Τζέικ Βάιτμαν, μία από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις εκείνης της διοργάνωσης. Πήρε μπροστά από την Ιγκεμπρίτσεν και τον Κατήρ το χρυσό μετάλλιο στο παγκόσμιο του Eugene. Ιγκεμπρίτσεν ήταν δεύτερος, Κατήρ τρίτος. Μάριο Γκαρθία από την Ισπανία. Ο Νόρντας από την Νορβηγία. Σε ένα καλό επίπεδο, αποδεκτό επίπεδο, αλλά όχι στο επίπεδο του Ιγκεμπρίτσεν οπωσδήποτε. Ο Τεντέσε Λέμιο, Αιθίωπας, με 3.31.90 ατομικό ρεκόρ, πρώτη του κούρσα. Προσέχουμε φυσικά τον Ιγκεμπρίτσεν, έχει και τον αδελφό του, τον Φίλιπ, στην κούρσα. Δίπλα-δίπλα. Δύο οι λαγοί αριστερά, Κίπρουγκουτ και ο Ακμπάτσε. Έφυγαν με έναν στόχο, ενδεχομένως το ρεκόρ meeting που είναι το 3.29.12 και είναι στα χέρια, στα πόδια αν θέλετε ακόμη, του Χισάμ Ελγκερούζ, αυτού του κορυφαίου αθλητή των μεσαίων αποστάσεων στην ιστορία, γιατί ακόμη κατέχει και το παγκόσμιο ρεκόρ, αυτό το απλησία στο 3.26. Πάντως είναι στόχος σήμερα, όχι το παγκόσμιο ρεκόρ υποθέτω, αλλά το ρεκόρ meeting, το 3.29.12. Θα δούμε και από τα περάσματα κατά πόσο αυτό το ρεκόρ είναι προσβάσιμο, γιατί το παγκόσμιο ρεκόρ μάλλον δεν είναι, αλλά ο Ιγκεμπρίτσεν έχει χρόνια ακόμα γι' αυτό, για αυτή την επιδίωξη, σίγουρα θα το έχει στο μυαλό του για το μέλλον. Πάμε για το πρώτο πέρασμα, το πρώτο 400 σε 55,5. Οι δύο λαγοί, ο Ακμπάς μπροστά, ο Κίπρουγκουτ στην συνέχεια, ο Γιάκοπ, ο Ιγκεμπρίτσεν με τον Τσέριοτ στην τρίτη και τέταρτη θέση. Ο Κατήρ πιο πίσω. Αλλά πάντως προσπαθεί να Κιψάνκ είναι αρκετά ψηλά δίπλα στον Τσέριοτ. Το Κιψάνκ έχει ρεκόρ κάτω από 3.30. Έρχεται και ο Κατήρ να τον προσπεράσει πάντως εκεί. Κιψάνκ έχει 3.29.56. Το έκανε στον τελικό των Ολυμπιακών Αγώνων του Τόκιο, αλλά δεν ήταν αρκετό αυτό να τον φέρει στο βάθρο. Τον άφησε τέταρτο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στη νίκη φυσικά του Ιγκεμπρίτσεν εκεί, στους Ολυμπιακούς Αγώνες, εκεί που ο Τσέριοτ ήταν δεύτερος. Κατήρ, ωραία προοδευτικά ανεβαίνει. Ο Κιψάνκ προσπαθεί να ανακτήσει και πάλι την επαφή του με τους προπορευόμενους, αλλά δεν είναι εύκολο αυτό, έχει χάσει έδαφος. Ο Ιγκεμπρίτσεν σταθερά εκεί μπροστά. Ο Τσέριοτ πάντοτε ανάμεσα στους κορυφαίους. Τσέριοτ που δηλώνει πολύ ικανοποιημένος που δεν έχει τραυματισμούς. Προς το παρόν Ιγκεμπρίτσεν, Κατήρ στην πρώτη-δεύτερη θέση. Ο Γιάρετ Νουγκούσε στην τρίτη θέση. Ιγκεμπρίτσεν με τον Κατήρ πάντοτε πάρα πολύ επικίνδυνος. Ο Κατήρ πρώτος στο πεντάρι της Ρώμης, όπου έκανε αυτό το 12.52.09. Βέβαια δεν είναι πια η κορυφαία επίδοση στον κόσμο που είχαμε νωρίτερα, το σπουδαίο πεντάρι από τον Κετζέλτσε, που ο Κετζέλτσε ήταν δεύτερος πίσω από τον Κατήρ στη Ρώμη. Εδώ απειλεί τον Ιγκεμπρίτσεν. Ο Νγκούσε πιο πίσω. Χόουρ πάντοτε ικανός, 1500 ο Αυστραλός και πολύ μαχητικός στην τέταρτη θέση. Ιγκεμπρίτσεν φεύγει για το κλείσιμο της κούρσας. 3.29.12 το ρεκόρ.
το ρεκόρ. Ο Ιγκεμπρίτσεν φεύγει για την κατάρριψή του. Είναι πάρα πολύ καλό το 1500, το τελείωμα, το κλείσιμο, τερματισμό σε 3.27.95. Ο Κατήρ τερμάτισε δεύτερος, είναι ρεκόρ meeting, είναι μια πάρα πολύ μεγάλη επίδοση. Ρεκόρ ατομικό για τον Γιάκοβ Ιγκεμπρίτσεν, πέρα από το γεγονός ότι καταρρίπτει το 3.29.12 με άνεση πάνω από ένα δευτερόλεπτο κατάρριψη του ρεκόρ του Ελγκερούζ, αλλά καταρρίπτει και το δικό του το 3.28.32, το δικό του ρεκόρ, με το οποίο είχε επικρατήσει, σκεφτείτε, στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Τόκιο. Αυτό ήταν το ατομικό του ρεκόρ, πάει και αυτό.